Αυτό είναι η συνέχεια του βίντεο που έφτιαξα όταν μετακόμισα από την Ιρλανδία στην Ελλάδα. Και ναι, έχει περάσει ένας χρόνος, αλλά έγιναν πολλά. Σήμερα θα δούμε τελικά τι έγινε μετά την Ιρλανδία, αλλά και τα σχέδιά μου για το νέο μου στούντιο στην Ελλάδα, που θα δούμε τη μελέτη τρισδιάστατα μέσα από την Unreal Engine. Αν δεν έχετε δει το βίντεο με τη μετακόμιση, θα υπάρχει link στην πάνω δεξιά γωνία. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς για τα θετικά μηνύματα και τις ευχές. Μου δώσατε πολύ δύναμη και πραγματικά τη χρειαζόμουν. Τα κοντέινερ με τον εξοπλισμό που ήταν 285 τεμάχια από κούτες μέχρι έπιπλα έφτασε στην Ελλάδα. Περίπου 1,5 μήνα μετά, ακολουθώντας μια τρελή διαδρομή με τουλάχιστον 4 λιμάνια. Δυστυχώς, όσο καλή δουλειά και αν έγινε στην Ιρλανδία, τόσο προβληματική ήταν η όλη επιχείρηση στην Ελλάδα. Αναμενόμενο ίσως. Τα πράγματα φορτώθηκαν σε κοντέινερ που υποτίθεται έπρεπε να φτάσει όπως ήταν μέχρι τον τελικό του προορισμό στη Ρόδο, ώστε να ξεφορτωθούν τα πράγματα έξω από το κτίριο. Δυστυχώς αυτό δεν έγινε. Τα πράγματα ξεφορτώθηκαν από το κοντέινερ στην Αθήνα και φορτώθηκαν σε διαφορετικό φορτηγό που έφυγε από εκεί και ήρθε στη Ρόδο. Συμπεριλαμβανόταν στην αρχική συμφωνία και άκουσα πολλές δικαιολογίες και το πάλεψα όσο μπορούσα, αλλά δεν άλλαξε κάτι. Εμπιστευόμουν 100% την εταιρεία που έκανε το πακετάρισμα και τη φόρτωση στην Ιρλανδία. Τα εύθραστα πράγματα δεν είχαν βάρος πάνω τους και όλα είχαν τοποθετηθεί με συγκεκριμένο σχέδιο ώστε να αποφευχθούν ζημιές και τα στάνταρ τους ήταν γενικά πολύ υψηλά. Αλλά όλη η σκληρή δουλειά τους πήγε άδικα όταν έπρεπε διαφορετικοί υπάλληλοι να τα ξεφορτώσουν όλα και να τα φορτώσουν σε διαφορετικό φορτηγό. Πλέον δεν υπήρχε κανένας έλεγχος, καμία επιτήρηση. Εγώ δεν μπορούσα να είμαι εκεί αφού μεσολάβησε μια μεγάλη μεταφορική στην Ελλάδα. Δεν είχα ιδέα πώς έγινε η εκφόρτωση και πώς θα φορτωθούν τα πράγματα στο φορτηγό για τη Ρόδο. Και όλη η δουλειά θα γινόταν πολύ βιαστικά, χωρίς κανένα σεβασμό προς τον εξοπλισμό. Δεν είχα καμία εμπιστοσύνη ότι θα τηρούσαν την ίδια στρατηγική φόρτωσης και φυσικά κάτι τέτοιο δεν έγινε. Θυμάστε που είπα ότι όλες οι μεταφορικές αντιμετωπίζουν τα πάντα ως ένα σακί πατάτες? Αυτό ακριβώς έγινε. Τα πράγματα κατέληξαν στο φορτηγό χωρίς καμία οργάνωση, με τα εύθραστα να έχουν βάρος πάνω τους. Και το μόνο πράγμα που με συγκρατούσε από το να πάθω πανικό ήταν ότι το πακετάρισμα που έκαναν οι Ιρλανδοί ήταν σχεδιασμένο να αντέχει πολλές κακουχίες, καθώς και όλος ο ευαίσθητος εξοπλισμός ήταν σε ειδικές θήκες Pelican που είναι πολύ ανθεκτικές. Τα πράγματα έγιναν χειρότερα όταν κατά το ξεφόρτωμα δεν υπήρχε κανένα σχέδιο για το πώς θα τα ξεφορτώσουν και θα τα τοποθετήσουν στο χώρο. Η μεταφορική που το ανέλαβε στη Ρόδο κοιτούσε κυρίως πώς θα τελειώσει και πώς να φύγει από το να τα ξεφορτώσει με τον πιο ασφαλή τρόπο και να τα οργανώσει μέσα στο σπίτι χωρίς να προκληθεί ζημιά. Υπήρχαν τουλάχιστον 10 άτομα που ξεφόρτωναν ό,τι έβρισκαν μπροστά τους και στίβαζαν τα πράγματα το ένα πάνω στο άλλο χωρίς κανένα έλεος. Πάνελ ακουστικής που είναι εύθραστα, PC και οθόνες κατήντησαν να έχουν βάρος πάνω τους. Αυτά είναι τα GAK panels τα οποία δεν έπρεπε να έχουν φορτίο καθόλου πάνω. Και τα είχαν μαρκάρει, αλλά εδώ έχει κούτες. 30 κιλά κούτα, πάμε στα panels. Εξοπλισμός κάμερας, τρίποδο. Ένα χάος παντού. Με 10 άτομα να κινούνται ταυτόχρονα ήταν πολύ δύσκολο να επιβλέπω πού πήγαινε ο καθένας και πώς γινόταν η εκφόρτωση. Οποιαδήποτε απόπειρα να παρέμβω ήταν μάθεη. Και ενώ είχα συνεννοηθεί με τον υπεύθυνο την προηγούμενη ημέρα και ήξερε ότι ήθελα να ξεφορτωθούν με πλάνο, φυσικά τίποτα τέτοιο δεν έγινε. Όπως είπα, κοιτούσαν το πώς θα τα πετάξουν όπου βρουν για να φύγουν. Στο τέλος, όλα μέσα στο σπίτι ήταν ένα βουνό, χωρίς να ξέρω τι μου γίνεται. Υπήρχαν πράγματα στο σαλόνι, στην κουζίνα, στους διαδρόμους και στα υπνοδωμάτια. Δεν υπήρχε χώρος ούτε καν να κινηθείς. Κούτες παντού. Και πήρε ένα μήνα περίπου για να βγάλουμε άκρη και να αρχίσω να καταλαβαίνω πού είναι τι. Το πλάνο που ακολουθήσαμε ήταν το εξής. Θα είχαμε ένα σπίτι που θα μέναμε και ένα χώρο που θα ήταν αποκλειστικός για χώρος εργασίας. Τα πράγματα του σπιτιού όπως ρούχα, ψυγείο κλπ. Θα τα ξεπακετάραμε και θα τα τοποθετούσαμε στο σπίτι. Ενώ όλος ο εξοπλισμός θα παρέμενε πακεταρισμένος μέχρι να ανακαινιστεί ο χώρος που δημιουργήσαμε για τα νέα στούντιο.
Στο σπίτι που τα έχουμε αποθηκευμένα κυριαρχεί ακόμη χάος και αυτή θα είναι η κατάσταση για πολλούς μήνες ακόμη. Με την πάροδο του χρόνου κατάφερα και τα οργάνωσα μόνος μου, φροντίζοντας τα ευαίσθητα πακέτα να μην έχουν βάρος πάνω τους. Όλα τα πάνελς ακουστικής είναι εδώ πέρα. Πολύ καλύτερα οργανωμένα. Από αυτή τη μεριανή κυβότια, τα οποία είναι αρκετά στιβαρά. Καναπέδες. Ακόμα κάποια πράγματα στο βάθος έχουν φορτίο πάνω και πρέπει να τα ξεφορτώσω. Και πήρε πολύ καιρό, καθώς ήταν πολύ δύσκολο να μετακινηθείς και αν ήθελες να μετακινήσεις ένα πράγμα, καταρχήν έπρεπε να κάνεις χώρο που δεν υπήρχε και πριν το μετακινήσεις να βγάλεις άλλα 20. Το πλάνο στην Ελλάδα ήταν να έχω ένα σπίτι για να μένω και έναν τελείως ξεχωριστό χώρο για να δουλεύω που τον ονομάζω στούντιο. Για να καταλάβουμε τι χώρο χρειάζομαι, πρέπει πρώτα να δώσω λίγο context για το τι κάνω. Έχω μια μικρή εταιρεία έρευνας που πέρα από την ίδια την έρευνα που δεν μπορώ να μιλήσω πολύ, δημιουργεί software και hardware για testing σε οθόνες, αισθητήρες και φακούς. Το image analysis και calibration είναι εξειδικευμένες λύσεις για ανάλυση τεχνικών χαρακτηριστικών και calibration σε οθόνες που βρίσκουμε σε laptops, iPads, κινητά, μέχρι οθόνες σε αυτοκίνητα, medical displays, ακόμη και αεροσκάφη. Κάποιες λύσεις προορίζονται για γραμμές παραγωγής σε panels, reviewers και κάποιες σε καταναλωτές όπως software για calibration οθόνης ή τηλεόρασης. Παράλληλα, αναπτύσσουμε software για ανάλυση αισθητήρων σε κάμερες καθώς και φακών, όπως και δημιουργία εξειδικευμένων test charts που δουλεύουν παράλληλα με το software που δημιουργούμε. Με το πακέτο αυτό μπορείς να αναλύσεις πώς αποδίδει ένας νέος αισθητήρας, μια νέα κάμερα, το image processing pipeline ενός κινητού ή τις παραμορφώσεις ενός φακού. Όλα αυτά γίνονται με έναν συνδυασμό μετρήσεων, charts που παράγουμε οι ίδιοι, συνθετικών tests και test που κάνουμε κάτω από ελεγχόμενες συνθήκες. Το τρίτο κομμάτι είναι η παραγωγή εικόνας και ήχου, υλικού που μπορεί να αναδείξει τις δυνατότητες της οθόνης ή μιας τηλεόρασης. Η φιλοσοφία μας είναι ότι εφόσον κατανοούμε τις αδυναμίες τους και τα ισχυρά σημεία τους, μπορούμε να παράγουμε υλικό που να αναδείξει τις δυνατότητες της τηλεόρασης ή του αισθητήρα, που η κάθε εταιρεία μετά μπορεί να χρησιμοποιήσει ως υλικό marketing σε εκθέσεις, παρουσιάσεις νέων μοντέλων κλπ. Αυτά τα τρία κομμάτια είναι τα βασικά και αν τα χωρίσεις απλά σε δύο τομείς είναι το τεχνικό κομμάτι και το κομμάτι με το οπτικό-ακουστικό υλικό. Για να βρω τον κατάλληλο χώρο θα πρέπει πρώτα να σκεφτώ πόσα τετραγωνικά χρειάζεται για να κάνω μια συγκεκριμένη δουλειά. Αν δηλαδή θες να στήσεις κάμερες και φώτα, χρειάζεσαι ένα δωμάτιο με κάποια τετραγωνικά, χωρίς παράθυρα ή αν έχει παράθυρα να μπορείς να κάνεις πλήρη συσκότηση. Και έτσι άρχισε η μελέτη, αναλύοντας έναν χώρο και τα specifications. Και οι χώροι που θα δούμε τώρα δεν αντικατοπτρίζουν ένα συγκεκριμένο κτίριο, αλλά είναι βασικά το blueprint ή ένα τεχνικό σχέδιο που θα πρέπει να υλοποιήσουμε σε οποιοδήποτε κτίριο επιλέξουμε. Και ξεκινάμε με το κομμάτι του προγραμματισμού, που είναι σχετικά απλό. Χρειάζομαι απλά ένα γραφείο και ένα χώρο για να στείλω την τηλεόραση ή το chart που θέλω να μετρήσω. Θα πρέπει να μπορώ εύκολα να τοποθετώ όργανα ή test charts. Κάπου στα 12 τετραγωνικά είναι αρκετά. Θα χρειαστεί επίσης χώρος για ένα δυνατό 3D workstation για δημιουργία συνθετικών tests και σε αυτό χρησιμοποιούμε συνδυασμό προγραμμάτων όπως Unreal Engine, Houdini, Blender, Nuke. Σε αυτό το χώρο θα έχουμε ένα PC με 2 οθόνες και ένα Wacom Cintiq. Υπολογίσαμε και εδώ περίπου 12 τετραγωνικά. Το Production Studio είναι ο κυρίως χώρος που θα μπορούμε να κάνουμε γυρίσματα όπως και tests με ελεγχόμενο φωτισμό ή να δημιουργήσουμε υλικό που αναδεικνύει τις δυνατότητες τηλεοράσεων και οθονών. Αυτός είναι αρκετά απαιτητικός χώρος και θα έχει τουλάχιστον 3 φώτα, backgrounds, κάμερα, production monitors, cart κλπ.
Στο χώρο θα πρέπει να μπορούν να συνυπάρξουν 2-3 άνθρωποι ή ένα μεγάλο ενιδρίο αν θέλουμε να γυρίσουμε κάτι τέτοιο. Χωρίς πρόβλημα. Γι' αυτό υπολόγισα 40 τετραγωνικά, χωρίς κολόνες ή άλλα εμπόδια και ιδανικό ύψος 3,5 ή καλύτερα 4 μέτρα. Αυτός θα είναι και ο πιο δύσκολος χώρος για να αναζητήσουμε στα υποψήφια κτίρια. Μαζί με την εικόνα προσφέρουμε και ήχο, καθώς η αδειοδότηση μουσικής, ειδικά για εταιρείες που προορίζονται οι υπηρεσίες μας, είναι περίπλοκη, χρονοβόρα, με πολύ υψηλό κόστος και καθόλου ευελιξία. Γι' αυτό προτιμούμε να προσφέρουμε ολοκληρωμένα πακέτα εικόνας και ήχου, χωρίς το μπλέξιμο του licensing, κάτι που εκτιμούν ιδιαίτερα οι πελάτες μας. Οι τηλεοράσεις επίσης συχνά συνοδεύονται με soundbars που υποστηρίζουν χωρικό ήχο, οπότε θέσαμε στις προδιαγραφές του στούντιο ήχου να υποστηρίζει Dolby Atmos 714, να έχει σωστή ακουστική, δηλαδή ο ήχος να ακούγεται όπως πρέπει όταν κάνουμε audio post-production ή mastering, και ηχομόνωση, να μην μπαίνει ή βγαίνει ήχος από το στούντιο. Για αυτό το χώρο θέλουμε τουλάχιστον 30 τετραγωνικά για να μπορέσουμε να πάρουμε και την πιστοποίηση από την Dolby και ήμασταν απόλυτα διατεθειμένοι να φτάσουμε τα 50 τετραγωνικά. Ο ήχος θα χρησιμοποιηθεί για σύνθεση μουσικής, ηχητικών εφέ και audio post-production. Το Dolby Vision, Editing και Color Grading Suite θα είναι ο χώρος που θα μπορούμε να δημιουργήσουμε HDR και Dolby Vision υλικό. Αυτός χρειάζεται ένα βαρβάτο γραφείο, μεγάλη τηλεόραση ψηλά για client monitor, reference monitors με υποστήριξη HDR, καθώς και σωστή ακουστική όπως και ελεγχόμενο φωτισμό. Νομίζω ότι όπως και με τα άλλα γραφεία, περίπου 12 τετραγωνικά θα είναι εντάξει. Τέλος, για το creative, προσωπικά θα εκτιμούσα να έχω ένα χώρο που δεν χρειάζεται να στείνω και να ξεστείνω κάμερες κάθε φορά που θέλω να φτιάξω ένα βίντεο για YouTube, καθώς τρώει πολύ χρόνο. Αλλά και κάθε φορά είναι αδύνατον να αποφύγεις λάθη. Ο χώρος θα χρησιμοποιείται επίσης για παραγωγή υλικού που χρειάζεται να δημιουργούμε για τις παρουσιάσεις των προϊόντων μας. Όπως και με το production studio, θα έχει κάμερες, φώτα, κάπου στα 30 τετραγωνικά θα ήταν εντάξει. Για το τεχνικό κομμάτι, οι χώροι που θα χρειαστούμε είναι επίσης ιδιαίτεροι. Παίζει μεγάλο ρόλο η συσκότηση, καθώς τα όργανα που χρησιμοποιούμε είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα στο φως, όπως και το ελεγχόμενο περιβάλλον από πλευράς θερμοκρασίας και υγρασίας. Ο πρώτος χώρος που θα χρειαστεί είναι για τις μετρήσεις. Θα έχει απολύτως ελεγχόμενο φωτισμό και θα μπορούμε να στήσουμε κάμερες και να μετρήσουμε αισθητήρες ή φακούς χρησιμοποιώντας charts. Χρειάζεται επίσης περίπου 30 τετραγωνικά. Ο δεύτερος χώρος θα χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία των δικών μας charts. Θα περιλαμβάνει σπεκτροφωτόμετρα, εκτυπωτές, viewing booths και έναν υπολογιστή για τον έλεγχο και το συντονισμό του εξοπλισμού. Ο χώρος θα πρέπει να είναι απομονωμένος και να διαθέτει σωστό εξαερισμό, καθώς ορισμένοι εκτυπωτές παράγουν έντονη οσμή, η οποία ενδέχεται να είναι και επιβλαβής. Για τον λόγο αυτό υπολογίζουμε απαιτούνται περίπου 15 τετραγωνικά. Ο επόμενος χώρος προορίζεται επίσης για την παραγωγή charts και για prototyping hardware εξοπλισμού. Θα περιλαμβάνει laser cutter, 3D printer, καθώς και ένα γραφείο για έρευνα και ανάπτυξη, με πλήρως εξοπλισμένο σταθμό ηλεκτρονικών, παλμογράφους, signal generators, σταθμούς κόλλησης κλπ. Είπαμε ότι 12 τετραγωνικά θα είναι εντάξει. Τέλος, χρειαζόμαστε ένα χώρο που θα μπορούμε να κάνουμε παρουσιάσεις τηλεοράσεων ή οθονών και να αναλύσουμε τις επιδόσεις τους με τα όργανα που διαθέτουμε. Ο χώρος αυτός θα είναι διαμορφωμένος σαν σαλόνι κατοικίας, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και επαρκής χώρος για φωτισμό, κάμερες και εξοπλισμό για μετρήσεις. Επιπλέον, απαιτείται σωστή ακουστική, δυνατότητα συσκότησης, καθώς και ελεγχόμενο περιβάλλον θερμοκρασίας και υγρασίας, ώστε οι μετρήσεις να είναι αξιόπιστες. Υπολογίσαμε ότι περίπου 25 τετραγωνικά μέτρα θα είναι εντάξει. Θα χρειαστούμε επίσης ένα server room για τα NAS, τα racks του δικτύου και άλλο θορυβόδιο εξοπλισμό. Τα visualization συνόδευαν τουλάχιστον 100 σελίδες κείμενο με τεχνικές λεπτομέρειες που θα τα προωθούσαμε στο μηχανικό και ηλεκτρολόγο που θα εκτελούσε το project. Τα παραπάνω φυσικά αποτελούν το ιδανικό σενάριο και παρόλο που είναι όνειρα, είμαι αρκετά προσγειωμένος και ελπίζω ότι αν καταφέρω να έχω έστω κάποιους από αυτούς τους χώρους θα είμαι εντάξει. Σε καμία περίπτωση δεν έχουμε ούτε άπειρο budget, ούτε επενδυτές ή δάνεια από πίσω. Επίσης, προτιμώ να έχω κτίριο δικό μου και ας είναι μικρότερο από ό,τι χρειάζεται παρά να επενδύσω πολλά χρήματα για να το φτιάξω μόνο και μόνο για να φύγω μετά από μερικά χρόνια για τον α ή β λόγο. Αυτό δεν γίνεται και θέλω ένα μέρος που να μπορώ να το φτιάξω όπως χρειάζεται και να το βελτιώνω όσο μπορώ με την πάροδο του χρόνου. Και έτσι,
Αρχίσαμε την αναζήτηση για το κατάλληλο μέρος, ξεκινώντας από κάτι που είχα πολλές ελπίδες ότι θα δουλέψει. Ένα παλιό κτίριο που χρησιμοποιούσε ο πατέρας μου στα νιάτα του ως ξυλουργείο. Έπιπλα καστά. Τον Άκης το πήρε ο χρόνος. Πολύ παλιό, εγκατελειμμένο για πολλά χρόνια, ακόμη με τον εξοπλισμό του ξυλουργείου μέσα. Περίπου 100 τετραγωνικά, με δυνατότητα να σηκώσω όροφο για άλλα 100 τετραγωνικά. Στο ισόγειο τα στατικά ήταν εντάξει από ελέγχους που έγιναν, πέρα από ορισμένα τμήματα που χρειαζόντουσαν επισκευή και φυσικά ολική ανακαίνιση, καινούρια ηλεκτρολογική εγκατάσταση και καινούρια τα πάντα. Δεν νομίζω να έχει κάτι που μπορεί να διασωθεί πέρα από τα υποστηλώματα. Στα πολύ θετικά είναι ότι βρίσκεται 50 μέτρα από το πατρικό μου, που θα μπορούσα να έχω άλλα 100 τετραγωνικά εκεί, για τους άλλους χώρους που δεν θα χωρούσαν εδώ. Περισσότερα γι' αυτό αργότερα. Ξεκίνησα να κάνω σχέδια για αυτό το μέρος όταν ακόμη ήμουν Ιρλανδία, καθώς είχαν προηγηθεί συζητήσεις που ήταν θετικές για να δω πώς θα διαμορφωθεί και πώς μπορεί να φιλοξενήσει κάποιους από τους χώρους που σχεδίασα. Το κτίριο είχε αρκετά προβλήματα στο ισόγειο, όπως οι κολόνες που το έκαναν προβληματικό για κάποιους χώρους όπως το production studio. Όμως δούλεψα διαφορετικά σενάρια για το πώς θα μπορούσε να φτιαχτεί, με τους χώρους για παραγωγή στο ισόγειο που όλα θα είναι συγκεντρωμένα σε έναν ενιαίο χώρο. Πάλι δεν έβγαιναν τα πάντα όπως ήθελα, με μεγαλύτερο πρόβλημα να είναι το Dolby Atmos, που αν κρατούσαμε το χώρο ανοιχτό δεν θα είχε σωστή ακουστική, και αν τον κλείναμε θα ήταν πολύ περιορισμένο σαν χώρος. Το production θα ήταν ένα μείγμα από το κυρίω στούντιο μαζί με τα workstations. Θα έμπαινε άπλετο φως και θα μπορούσα να το ελέγξω εύκολα, αλλά και κάτι πλαϊνά πάνελ που θα μου άρεσε να κρατήσω το ίδιο σχέδιο. Αλλά εκεί είχα μεγάλο πρόβλημα με την συσκότηση, καθώς δεν ήταν εύκολο να τοποθετηθούν στόρια ή κάτι άλλο και να είναι επίσης από αισθητικής άποψης εντάξει. Είχα επίσης προβλέψει χώρο για κουζίνα και ένα server room. Πάνω από τον όροφο είχα βάλει φωτοβολταϊκά και ένα χώρο για να χαλαρώνω, καθώς το κτίριο δεν έχει ούτε ένα τετραγωνικό αυλί. Ένα άλλο σενάριο που δούλεψα ήταν με τον πρώτο όροφο που θα χρησιμοποιούσα για μετρήσεις και έρευνα. Ήταν πολύ πιο άνετα τα πράγματα με τον όροφο, αλλά πάλι ήταν δύσκολο να απομονώσω χώρους για ήχο ή για μετρήσεις. Άλλα προβλήματα που είχε το συγκεκριμένο κτίριο ήταν ότι είναι πάνω στο δρόμο και αυτό είναι επίσης πρόβλημα με το θόρυβο, που θα ήταν σχεδόν αδύνατο να μονωθεί. Ο σχεδιασμός του και οι προδιαγραφές πήραν αρκετό καιρό και το κτίριο έχει πάνω από έναν ιδιοκτήτες, που παρόλο που με διαβέβαιωσαν ότι θα μπορούσα να το πάρω και να το χρησιμοποιήσω, τελευταία στιγμή, όταν πλέον ήμουν Ελλάδα και έτοιμος να ξεκινήσω, άλλαξαν γνώμη, χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Και δεν υπήρχε προοπτική αυτό να αλλάξει. Αυτό που πιθανολογώ είναι ότι κατάλαβαν ότι το χρειαζόμουν και ήθελαν να το εκμεταλλευτούν. Έτσι εγκατέλειψα την ιδέα, με πολύ χαμένο χρόνο και ενέργεια για έρευνα, σχέδια και όνειρα γενικά, και ξεκίνησα την αναζήτηση ξανά. Η Ρόδος γενικά έχει το καλό ή το κακό, πάρτε το όπως θέλετε, να έχει πολλά κτίρια εστίασης που είναι ακατάλληλα, καθώς είναι πάνω σε δρόμους, με θόρυβο ή κόσμο ή σε τουριστικές περιοχές. Ακριβά, με πολύ θόρυβο και γενικά ακατάλληλα. Τα κτίρια που είναι διαθέσιμα και κατάλληλα για αυτό που θέλω να φτιάξω είναι ελάχιστα, και μετά από ένα περίπου μήνα, ένας μεσίτης με πήρε τηλέφωνο για κάτι που ίσως μου κάνει. Ενθουσιασμένος πήγα να το δω. Τεράστιος χώρος, περίπου 300 τετραγωνικά, με ύψος 4,5 μέτρα, χωρίς πολλές κολόνες. Βρίσκεται σε απόσταση 15 λεπτών από εμένα, σε περιοχή κυρίως με βιομηχανικά κτίρια. Η τιμή του εντός budget, όχι φθηνή, αλλά σίγουρα όχι υπερτιμημένη. Ο μηχανικός που το είδε μου είπε στατικά ήταν μια χαρά. Οπότε ξεκίνησα επίσης τα σχέδια και την έρευνα, και ταυτόχρονα δικηγόρος ξεκίνησε τη δική του έρευνα. Θα χωρούσε τα πάντα, 50 τετραγωνικά Atmos και το production studio με τα 4,5 μέτρα. Θα μπορούσα ακόμη να βάλω φώτα σε ράγες στην οροφή και αν θέλω κυκλοράμα, και έχει χώρο ακόμη και για αμάξι να μπει μέσα. Είχε χώρο για ένα μεγάλο πατάρι για αποθήκευση, server room, κουζίνα και όλα γενικά ήταν πολύ θετικά. Στα bonus, οικόπεδο ένα στρέμμα για parking και δυνατότητα να σηκώσω τοίχο ώστε να μπορέσω να προστατεύσω το κτίριο κατάλληλα. Και μετά από ένα μήνα έρευνας, σχεδίων, συζητήσεις με μηχανικούς, στον έλεγχο που έκανε ο δικηγόρος, ανακαλύψαμε ότι το οικόπεδο περιμετρικά του κτηρίου είναι κοινόχρηστο, κάτι που ο μεσίτης και ο διοκτήτης απέκρυψε. Ή γενικά
δεν ασχολήθηκε. Το πρόβλημα είναι ότι με κοινόχρηστο οικόπεδο δεν μπορώ να προστατεύσω το κτίριο και πρέπει τα οχήματα να μπορούν να μπαίνουν μέχρι και δίπλα από την είσοδό του. Η περιοχή, λόγω του βιομηχανικού χαρακτήρα της, είναι γενικά λιγότερο ασφαλής, ιδιαίτερα τις βραδινές ώρες, καθώς παρατηρείται κινητικότητα ατόμων και ύποπτη δραστηριότητα. Με τις κατάλληλες προφυλάξεις θα μπορούσε να είναι αποδεκτή, όμως σε χώρο με ανοιχτό, αφύλακτο οικόπεδο δεν το θεωρούσαμε κατάλληλο. Βρήκα τον μηχανικό που τα έχει κατασκευάσει, που έτυχε να είναι και γνωστός, οπότε έκανα μία συζήτηση μαζί του και μου είπε: «Αν θες να κοιμάσαι τα βράδια, μην το πάρεις. Είναι θέμα χρόνου για το πότε θα στο διαρρήξουν». Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Ακόμη και αν το ασφαλίσω, κάποια από τα όργανα είναι πολύ δύσκολο να τα προμηθευτείς με τεράστιες καθυστερήσεις. Ακόμη και η ασφάλεια να τα καλύψει, μιλάμε για μεγάλο ρίσκο και μήνες αναμονής που δεν θα μπορώ να κάνω τη δουλειά μου. Και το κυριότερο είναι πως θέλω να κοιμάμαι τα βράδια. Οπότε πάει και αυτό. Ο Μεσίτης στον κόσμο του, ενώ ήμασταν ξεκάθαροι για το τι ζητούσαμε, απέφυγε να διευκρινίσει ότι το οικόπεδο είναι κοινόχρηστο. Αντίθετα, μας έκανε να πιστέψουμε ότι είναι του κτηρίου. Μας έβαλε σε διαδικασία να ξοδέψουμε πολύ χρόνο και έξοδα και όλα αυτά για το τίποτα. Χαμένος χρόνος και από τις δύο πλευρές. Το αποτέλεσμα, άλλους 2 μήνες καθυστέρηση. Και εγώ να μην μπορώ να βγάλω δουλειά. Τα έξοδα να τρέχουν και με λίγες πιθανότητες να βρω κτίριο τους επόμενους μήνες, αποφάσισα να χρησιμοποιήσω το πατρικό μου, που δεν είναι το σπίτι που μένω, για κάποιους από τους χώρους που χρειάζεται ώστε να ξεκινήσω να δουλεύω και για ό,τι δεν χωράει εκεί να νοικιάσω ένα χώρο. Η ιδέα είναι ότι όσοι από τους χώρους που σχεδιάσαμε χρειάζονται μεγάλη επένδυση, όπως το Dolby Atmos και Dolby Vision Studio, θα πάνε στο σπίτι. Όσοι δεν χρειάζονται μεγάλη επένδυση, όπως ο χώρος για τα γυρίσματα που είναι απλά ένας χώρος με δυνατότητα να έχουμε ελεγχόμενο φωτισμό, χρειάζεται απλά ένα βάψιμο και συσκότηση. Τα υπόλοιπα όλα, όπως τα φώτα, οι κάμερες, backgrounds κλπ, είναι φορητά. Οπότε ξεκίνησε πάλι ο σχεδιασμός, με βήματα, ξεκινώντας από το σπίτι που είναι και το πιο δύσκολο. Και πάμε να δούμε την κατάσταση που επικρατεί. Το σπίτι ήταν το παλιό μου στούντιο, πριν πάω Ιρλανδία. Ο μεγαλύτερος χώρος στο σπίτι είναι 25 τετραγωνικά, που ήταν το παλιό μου στούντιο, που κυρίως έγραφα μουσική. Τα έπιπλα που φαίνονται τώρα είναι ό,τι είχε μέσα, αλλά τα περισσότερα από αυτά δεν θα τα κρατήσω γιατί δεν χωράνε να τοποθετηθούν έτσι όπως έχω δημιουργήσει τους καινούριους χώρους. Αυτό θα γίνει το Dolby Vision Studio και καθώς είχαμε υπολογίσει 12 τετραγωνικά, ο χώρος που περισσεύει θα είναι για YouTube και μετρήσεις. Για τον επόμενο χώρο θα χρειαστεί να κατεδαφιστεί ένας τοίχος και να ενωθούν 2 δωμάτια και αυτό θα δημιουργήσει έναν ακόμη χώρο 25 τετραγωνικά μέτρα. Και αυτό θα είναι το Dolby Atmos Studio. Έχει ένα μεγάλο πατάρι με 3 μέτρα βάθος που θα γίνει το server room. Είναι αρκετά άνετο για να χωρέσει 2 μικρά ρακ και είναι εύκολο να το ψήξεις και να το μονώσεις. Οτιδήποτε κάνει θόρυβο, όπως laser cutters, printers που χρησιμοποιούνται για prototyping, θα πάει στην κουζίνα, που θα την κρατήσω όπως είναι, αλλά θα τη χρησιμοποιήσω και για αποθήκευση, αλλά και για καφέ. Το δωμάτιο που θα μείνει θα είναι για αποθήκευση και μετρήσεις. Τα workstation για 3D και coding θα τα στριμώξω όπου βρω στα διαφορετικά δωμάτια. Και με το αρχικό πλάνο στο κεφάλι μου ξεκίνησα τα σχέδια. Και αν δεν το έχετε καταλάβει, έφτιαξα μοντέλα για ό,τι εξοπλισμό και έπιπλα έχω, αν δεν υπήρχαν έτοιμα. Μιλάμε για πολύ χρόνο. Αλλά δημιούργησα ένα modular σύστημα στην Unreal Engine που θα μπορούσα να σχεδιάζω το στούντιο πανεύκολα, απλά δημιουργώντας τα δωμάτια και τοποθετώντας τον εξοπλισμό. Το να αλλάξεις τη διαρρύθμιση και τα χρώματα είναι παιχνιδάκι. Και αν έβρισκα άλλο κτίριο που ήθελα να δοκιμάσω, μπορούσα απλά να μεταφέρω το layout ενός χώρου ως έχει. Και αφιέρωσα πολύ χρόνο δοκιμάζοντας πολλές διαφορετικές διατάξεις για να δω πώς μπορεί να χωρέσει όλος ο εξοπλισμός. Ευτυχώς, το ότι είχα τα πάντα στην Unreal Engine με βοήθησε πολύ. Μπορούσα εύκολα, με drag and drop, να τοποθετήσω αντικείμενα με τις πραγματικές τους διαστάσεις και να ελέγχω άμεσα αν μια λύση είναι λειτουργική. Έφτιαξα επίσης ένα asset με το Houdini σε συνδυασμό με το Houdini Engine στην Unreal, ώστε να μπορώ να δημιουργώ δωμάτια με πραγματικές διαστάσεις πολύ εύκολα.
Και παρότι ο χώρος είναι αρκετά μικρότερος από ό,τι ήθελα, μπορούσα τουλάχιστον να το διαμορφώσω όπως θέλω, χωρίς το φόβο ότι θα χρειαστεί να φύγω. Πάμε καταρχήν να δούμε το κτίριο πώς είναι απ' έξω πριν κάνουμε ένα tour μέσα. Αυτή θα είναι η κεντρική είσοδος. Αυτό εδώ μπροστά είναι δρόμος, οπότε θα πρέπει να είναι αρκετά καλά ηχομονωμένο το κτίριο. Στην πλαϊνή πλευρά του έχω δημιουργήσει μια μικρή αυλή, η οποία θα είναι για να χαλαρώνω καφέ ή κάτι τέτοιο, αν δεν θέλω να είμαι μέσα. Αυτός εδώ δεν είναι δρόμος, είναι απλά διέξοδο, οπότε δεν έχει κίνηση. Οπότε στο production studio που βρίσκεται σε αυτό το σημείο θα είναι κάπως καλά τα πράγματα. Στο Atmos δυστυχώς έχει το δρόμο από την άλλη πλευρά. Αλλά θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να το μονώσω. Εδώ έχει άλλη μια αυλή και είναι η είσοδος της κουζίνας, η οποία δεν θα είναι προσβάσιμη, καθώς θα έχει μπροστά laser, το laser cutter, εκτυπωτές κλπ. Πάμε τώρα μέσα από την κεντρική είσοδο. Και με το που μπεις θα βρισκόμαστε στο production studio, το οποίο εδώ είναι το editing suite, τηλεόραση overhead, πάνελ ακουστικής σε αυτό το σημείο, όπως και περιμετρικά. Πάνελ ακουστικής επίσης σε αυτό εδώ το σημείο, μπορεί να κάνουμε παραγωγές. Εδώ βασικά θα έχει ένα background, δεν το έχω βάλει. Σαν να το βρω. Θα είναι κάπως έτσι. Και δεν ενοχλεί καθόλου σε αυτό το σημείο, καθώς μπορούμε να κατεβάσουμε το background μέχρι κάτω και να κάνω ένα μικρό γύρισμα ή οτιδήποτε άλλο θέλω. Ας δούμε έναν χώρο λίγο πιο αναλυτικά. Σε αυτό το χώρο, όπως είπαμε, θα έχουμε το κυρίως editing και color grading workstation με ένα client display, τηλεόραση δηλαδή, που μπορεί κάποιος να κάτσει σε κάποιο άλλο σημείο και να βλέπει τι κάνω. Εδώ μάλλον θα στριμώξω το 3D workstation και σε αυτό το γραφείο θα μπορώ να κάνω βίντεο, πιθανότατα να έχετε δει κάποια ήδη. Απλά περιστρέφοντας την καρέκλα, φέρνοντας την μπροστά, τοποθετώ την κάμερα εδώ, το φόντο μου θα είναι αυτό εδώ πίσω που είναι αρκετά όμορφο σαν φόντο. Θα έχω επίσης το kart σε αυτό το σημείο, το οποίο θα έχει όλο το βασικό εξοπλισμό που χρειάζομαι για να κάνω ό,τι παραγωγή θέλω σε αυτό το τμήμα ή εδώ. Και αυτά εδώ τα βιομηχανικά έπιπλα είναι της Treston, τα οποία είναι βασικά ένα laptop workstation και ένα άλλο φορητό workstation. Μπορώ να βάλω παράδειγμα ένα PC monitor εδώ πάνω και ένα tower από κάτω, για να μπορώ να μεταφέρω εύκολα ένα PC σε οποιοδήποτε σημείο θέλω. Παράδειγμα, αν μετράω μια τηλεόραση, μπορεί να χρειαστεί να κάνω capture σε 4x4 που δεν μπορείς να το κάνεις εύκολα με κάποια απλή capture κάρτα. Χρειάζεσαι κάρτα που να είναι σε PCI μέσα σε PC ή Mac Pro τουλάχιστον. Οπότε χρειάζομαι κάτι τέτοιο για να μπορώ να το μετακινώ όπου θέλω με ρόδες. Φωτισμό θα έχει spotlights στις δύο πλευρές, όπως και επίσης τη μεγάλη μπαλκονόπορτα θα τη διατηρήσω, απλά θα φροντίσω να γίνεται πλήρη συσκότηση. Η πόρτα που θα τοποθετηθεί εδώ πέρα θα είναι επίσης με μόνωση, δεν θα περνάει ήχος μέσα και από κάτω θα είναι φτιαγμένη σωστά. Και για αυτήν έχω βρει κάποια συγκεκριμένα specifications και θα την κάνουμε ειδική παραγγελία. Όπως και οι πόρτες εσωτερικά, δηλαδή ό,τι κάνουμε σε αυτό το χώρο δεν θα περνάει μέσα στο Atmos. Τώρα, κλιματισμό. Το καλύτερο σημείο που βρήκα είναι αυτό εδώ. Το κλιματιστικό που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα Mitsubishi, το οποίο είναι πάρα πολύ ήσυχο. Και νομίζω ότι θα μας βολέψει. Θέλαμε βασικά να βάλουμε οροφής με τα μηχανήματα να είναι έξω, αλλά θα κατέβαινε πολύ το ύψος, θα χάναμε ύψος δηλαδή και δεν είναι η καλύτερη λύση. Με πολύ χαμηλό ύψος πιθανότατα δεν θα μπορώ να κάνω δουλειά εδώ πέρα. Δηλαδή ούτε το background θα μπορεί να μπει εκεί που είναι, θα αρχίσει να κλείνει την πόρτα κλπ. Οπότε προτίμησα κάτι τέτοιο. Τώρα, στο Atmos, αυτή θα είναι η διαρρύθμιση εδώ. Δεν το έχω σεταρισμένο σαν Atmos για την ώρα. Είναι απλά 2/1 με το subwoofer όπως το έχω αυτή τη στιγμή. Αλλά σας έχω δείξει ήδη πώς θα φαίνεται ως Atmos. Το ίδιο workstation που είχα στην Ιρλανδία θα τοποθετηθεί και εδώ.
πάνελ ακουστικής της GIK που τα έχω ήδη, και η πίσω πλευρά θα είναι βασικά και αυτός χώρος για να ηρεμήσω ή να κάνω μετρήσεις εδώ πέρα. Πιθανότατα και σε αυτό το σημείο θα βάλω άλλο ένα workstation, γιατί έχει την τηλεόραση δίπλα που με βολεύει βασικά να κάνω μετρήσεις αν θέλω. Ίδιος φωτισμός, spotlights κλπ. Θα φροντίσουμε να κάνουμε πλήρη συσκότηση εδώ πέρα και σωστή μόνωση, δηλαδή θα βάλουμε κουφώματα τριπλά για να μην περνάει κάτι από το δρόμο, όπως και εδώ. Και αυτό θα είναι το Atmos. Τώρα πάμε προς την κουζίνα. Η κουζίνα είναι αυτή. Το πώς θα τα βολέψω εδώ δεν είμαι σίγουρος ακόμη. Απλά έχει πάρα πολύ χώρο για αποθήκευση. Αυτά φυσικά δεν θα έχουν πιάτα και τηγάνια. Θα έχει μέσα ό,τι χρειάζονται τα όργανα. Το viewing booth ή θα το βολέψω εδώ ή στη βιβλιοθήκη που θα την κρατήσω μάλλον. Και μετά έχουμε σε αυτή την πλευρά τους εκτυπωτές. Πάλι σε 3 τον έπιπλα, γιατί αυτός είναι 60 κιλά νομίζω, κάτι τέτοιο. Από κάτω έχω το παλιό σπεκτροφωτόμετρο, από πάνω το καινούριο της Barbieri, όπως και ένα Next Tool Laser Cutter, επίσης σε βιομηχανικό γραφείο και 3D printer με ό,τι χρειάζεται από κάτω του. Να μαγειρέψω δεν πρόκειται, αλλά αυτό δεν μπορώ να το ξεφορτωθώ εύκολα, κάτι θα το κάνω να το κλείσω μέσα, κάτι τέτοιο. Οπότε αυτός θα είναι ο χώρος που θα έχει όλο τον εξοπλισμό που κάνει θόρυβο στην ουσία. Αν κλείσεις αυτή την πόρτα του διαδρόμου δεν θα περνάει τίποτα εδώ μέσα. Εδώ είναι η τουαλέτα, από πάνω το πατάρι, το οποίο χωράει άνετα 2 μικρά ρακ της Ubiquiti. Είναι αρκετά βαθύ, δηλαδή αυτά πάνε πίσω όσο θέλω. Αυτά έχω εδώ μπροστά κυρίως για να έχω εύκολη πρόσβαση αν ανοίξω την πόρτα. Θα βάλουμε κλιματιστικό εδώ πίσω και αυτό θα βολέψει, γιατί βασικά αυτά μπορεί να πάρουν πολύ χώρο και δεν έχω πουθενά χώρο να τα βάλω. Τέλος, ο χώρος που μένει είναι το υποτιθεμένο δωμάτιο, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για αυτή την ντουλάπα για αποθήκευση εξοπλισμού, φώτα, ό,τι χρειάζεται, και εδώ δεν ξέρω ακόμη τι θα βάλω. Θα βάλω όποιο γραφείο επήγει πιο πολύ ή θα το κάνω για μετρήσεις, αλλά δεν χωράει πολλά φώτα εδώ μέσα για να μπορέσω δηλαδή να έχω 2 φώτα πίσω, κάμερα και αρκετό χώρο για μετρήσεις. Αυτό το δωμάτιο είναι πολύ μικρό, οπότε μάλλον κάποιο γραφείο θα βολέψω. Ναι, και αυτό λοιπόν είναι το tour με τους πρώτους χώρους στημένους με το τελικό layout όπως ελπίζω ότι θα γίνει. Αυτά για το σημερινό update. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω πραγματικά πλάνα από το πώς ήταν το παλιό μου στούντιο και όλη την κατασκευή του νέου. Θα μιλήσουμε για την υποδομή, την ακουστική, τα δίκτυα, τα χρώματα, τον εξοπλισμό και το πώς θα κάνω όλο αυτό το πράγμα να δουλέψει. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!